συνέντευξη, δώσε. Βλέπεις βίντεο ρε. Ναι. Πες λίγο τι έγινε. Πες λίγο τι έγινε. Όχι, δεν το νομίζω, εντάξει. Πες λίγο τι έγινε. Πάμε, περνάμε από τη γύρωση και τον... Άντε τώρα γιατί θα πάτε κουτσιά από το πέρα, έτσι. Αυτή είναι πάρα. Άντε, για καθίστε καλά γιατί έτσι. Άρχισε το διάλογο εκεί πέρα τώρα. Εσύ μεριάτικα. Εμείς δεν το πήρε, άλλοι πήρανε. Ο βασιλιάς ο όλος. Φύγει. Θα πας ποσό τώρα. Μεγάλο παιδί είναι. Είναι η ζωή. Δεν πειράζει.